Σήμερα, φίλες και φίλοι, θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε την πιο απλή και εύκολη παγίδα που υπάρχει για μικρά πουλιά. Το μοναδικό πράγμα που θα χρειαστούμε είναι δύο υλικά. Ένα λαστιχάκι ή μάλλον δύο λαστιχάκια και παρακόρντ. Ένα κομμάτι παρακόρντ. Αυτά εννοείται ότι μπορούμε να τα έχουμε πάντα στο σακίδιό μας και στο kit που κουβαλάμε μαζί μας στην επιβίωση. Λαστιχάκια και παρακόρντ. Μπορούμε να έχουμε και ένα βραχιόλι παρακόρντ, το οποίο θα το λύσουμε για να πάρουμε από μέσα μία από τις 7-9, αναλόγως το παρακόρντ, ίνες που έχει. Τι άλλο θα χρειαστούμε λοιπόν? Θα πρέπει να βρούμε κάπου ένα άδειο μπουκάλι νερού. Ένα άδειο μπουκάλι νερού. Και εννοείται το μαχαίρι μας. Επίσης θα χρειαστούμε και ένα κομματάκι καλάμι. Κόβουμε ένα κομματάκι όταν βρούμε από ένα καλαμιόνα που είναι γεμάτο ο κόσμος, οπότε τα μοναδικά υλικά που πρέπει να ψάξουμε και να βρούμε είναι μπουκάλι και καλάμι. Έχουμε μαζί μας λαστιχάκια και παρακόρντ. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς γίνεται αυτή η κατασκευή. Ξεκινάμε λοιπόν πρώτα κόβοντας το καλάμι μας. Θέλουμε στην ουσία να φτιάξουμε τέτοια μικρά ξυλαράκια, σαν φλίδες. Αυτό εδώ το κομματάκι. Χρειαζόμαστε δύο τέτοια. Θα κόψω κάμποσα και θα χρησιμοποιήσω τα δύο. Σκίζω λοιπόν στην ουσία το καλάμι μου. Και έχω φτιάξει αυτά εδώ τα ξυλάκια, σαν μικρές βέργες. Τα αφήνω λοιπόν στην άκρη και μετά παίρνω το μπουκάλι μου. Κόβω λοιπόν από το μπουκάλι μου περίπου σε αυτό εδώ το σημείο, ας πούμε, περίπου εδώ είναι καλά, γύρω γύρω το μπουκάλι, αλλά αφήνω τη μία πλευρά του, δεν το κόβω τελείως να φύγει από τη θέση του. Κόβω και αφήνω ένα μικρό κομμάτι για να μπορεί να ανοιγοκλίνει. Από την πάνω πλευρά που είναι το πόμα μας, έτσι. Λίγο ακόμα. Ωραία. Θέλουμε αυτό εδώ το πράγμα να συμβαίνει. Να ανοίγει και να κλείνει. Τώρα, παίρνουμε από το μαχαίρι μας το σουβλί, από το πολυεργαλείο μάλλον, με το οποίο ανοίγουμε τρύπες σε ζώνες κτλ. Και κάνουμε τρύπες για να τοποθετήσουμε τα ξυλαράκια μας, ένα πάνω στο πάνω μέρος, στο στόμιο, και ένα στην κάτω πλευρά εδώ, όπου θα μας σταθεροποιεί το μπουκάλι και θα δείτε και πού αλλού εξυπηρετούν αυτά τα δύο ξυλάκια. Κάνουμε λοιπόν τις τρύπες μας. Ένα περίπου εδώ και ένα περίπου εδώ. Το μετράω λοιπόν στο σημείο που θέλω να βγει από την άλλη. Ωραία. Και μας βγαίνει λοιπόν κάπως έτσι. Όπως βλέπετε εδώ ανοίγει και έχει περαστεί μέσα το ξυλάκι μας. Τώρα θα κάνουμε το ίδιο με δύο μικρές τρυπούλες στο κάτω μέρος του μπουκαλιού, όπου θα περάσουμε, ας πούμε, αυτό εδώ το ξυλάκι. Είναι πιο λεπτό και θα μείνει πιο εύκολο για να περαστεί. Κάνω λοιπόν τις δύο τρυπούλες μου. Μία από εδώ. Βάζω το μεγάλο μαχαίρι και να ανοίγω λίγο περισσότερο. Περνάω μέσα το καλάμι μου. Το ισιώνω για να δω πού θα πάει και είναι εδώ η ευθεία του, οπότε εδώ κάνω άλλη μία τρύπα. Έτοιμο. Είναι λοιπόν, όπως βλέπετε, σαν δύο φτερά. Ένα από τη μία, ένα από την άλλη. Τώρα, δεν έχω φέρει μαζί μου ψωμί, έχω φέρει μόνο σουσάμι, ξέχασα να φέρω ψωμί, οπότε για να μπορέσει να βγει το βίντεο να το καταλάβετε, δίπλωσα ένα κομματάκι χαρτί. Εντάξει, είναι το ίδιο, ούτως ή άλλως την παγίδα δεν πρόκειται να την αφήσω να δουλέψει,
Για ευνόητους λόγους, δεν θέλω να βασανίσω κανένα ζώο, δεν θέλω να το πιάσω μόνο και μόνο για να κάνω ένα βίντεο και να το βασανίσω, να τρομάξω, να το αγχώσω. Οπότε δεν θα πιάσουμε κάτι. Η παγίδα είναι πολύ απλή, είναι πολύ αποτελεσματική. Εξπακούεται ότι θα πιάσει κάτι, γιατί λειτουργεί με την ιδέα του καπατζή. Όσοι γνωρίζετε με τους καπατζίδες τι είναι, οι ξύλινες παγίδες που αγοράζουμε. Λοιπόν, τι κάνουμε λοιπόν. Φτιάχνουμε με το κομματάκι από το paracord που έχουμε, φτιάχνουμε μία θηλιά. Τη λίγο λοιπόν γύρω γύρω ένα κομματάκι θηλιάς. Ωραία, έτοιμη θηλιά μου. Τώρα λοιπόν αυτή εδώ τη θηλιά που έχω φτιάξει την περνάω σαν λάσο. Βάζω τα δύο μου δάχτυλα μέσα, πιάνω την άκρη και την τραβάω. Τώρα λοιπόν έχω δημιουργήσει ένα λάσο. Μέσα σε αυτό το λάσο τοποθετώ το κομματάκι από το ψωμί μου, ας πούμε, που υποτίθεται ότι θα βάλω εγώ για να πιάσω ένα πουλί από μέσα. Προσοχή, πρέπει το κομματάκι, το ψωμί να είναι μαλακό και θέλει οπωσδήποτε ένα κομμάτι ψωμί, γιατί έτσι θα λειτουργήσει η παγίδα. Χωρίς αυτό δεν λειτουργεί η παγίδα. Όλη η ιστορία της παγίδας είναι σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι. Αυτό εδώ είναι η σκανδάλη στην ουσία, η οποία θα ενεργοποιήσει το μπουκάλι για να μπορέσει να κλείσει. Ωραία. Τώρα, αφού λοιπόν το έχουμε έτοιμο το ψωμάκι μας, το έχουμε πιάσει μέσα από τη θηλιά, παίρνουμε την άλλη μας άκρη και την περνάμε μέσα από την κάτω τρύπα που έχουμε ανοίξει στο μπουκάλι μας. Τραβάω το ψωμάκι και το σφινώνω εδώ στην άκρη. Με την άλλη άκρια μου δένω σφιχτά το παρακόρντ πάνω στο στόμιο του μπουκαλιού, έτσι ώστε να κρατάω τελείως ανοιχτό το μπουκάλι μου. Δεν θέλω να κλείσει καθόλου. Αυτό τώρα για να κλείσει, ο μοναδικός τρόπος είναι να φάει το πουλί το ψωμάκι. Μόλις το φάει θα περάσει μέσα από την τρύπα, η οποία έχω φροντίσει να είναι αρκετά μεγάλη για να χωράει, να περάσει με ευκολία το σκοινί από μέσα, να ξεπεράσει. Οπότε μόλις φάει το ψωμάκι θα λυθεί το σκηνάκι και θα ρίξει το μπουκάλι. Για να μπορέσει να το ρίξει με μεγάλη ταχύτητα και να κλειστεί μέσα το πουλί, τοποθετώ δύο λαστιχάκια στα δύο ξυλάκια μου. Ένα από εδώ. Οπα. Ζωντάνεψε. Και ένα από εδώ. Μόλις λοιπόν πάει το πουλί να φάει το ψωμάκι, θα κλείσει αμέσως το μπουκάλι, επειδή θα απελευθερωθεί το σκηνί. Τα λάστιχα το τραβάνε κάτω και κλείνει. Τοποθετώ λοιπόν σουσάμια και πάλι σουσαμάκια γύρω-γύρω από το τραπέζι, έτσι ώστε να πλησιάσουν, και μέσα στην παγίδα μου. Εδώ, υπενθυμίζω, υπάρχει το ψωμί. Εδώ είναι που θα μπουν. Μόλις λοιπόν φάει το ψωμάκι, όπως είδαμε, η παγίδα μας θα κλείσει. Για να σας το δείξω λοιπόν αυτό, θα κόψω το σκηνάκι για να δείτε πώς ενεργοποιείται η παγίδα. Αυτή λοιπόν είναι η πιο απλή και εύκολη παγίδα που μπορείς να φτιάξεις για μικρά πουλιά, μόνο με δύο υλικά που θα χρειαστείς. Λαστιχάκι, όπως είπαμε, και ένα paracord. Τα καλάμια και το μπουκάλι θα βρίσκουμε οπουδήποτε έξω. Σουσαμάκι, ψωμάκι. Σε δύο λεπτάκια η παγίδα είναι έτοιμη και την αφήνουμε να δουλέψει. Για να δούμε αν πιάσαμε τίποτα. Έπιασε. Τι σπάνιο κτίνο, πανέμορφο.